Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Εγώ είμαι η Ελένη και σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys. Ή μάλλον θα ήρναμε τους τρόφους. Λοιπόν, εγώ θέλω special. Όχι. Λοιπόν, ξαναγυρνάω. Και είχα τύχει. Όχι. 3 tokens. Όχι. Τώρα θα γυρίσω αυτόν τον τρόπο και ξεκινάω. Και τώρα εγώ θέλω πολλά. Πήρα μόνο 25. Έχω αρχικά για να γυρίσω αυτόν τον τρόπο. Αλλά θα ξαναδοκιμάσω από αυτό. Το πατάω. Και τώρα θέλω 50. Όχι. Δεν πειράζει. Είναι αρκετά και αυτό. Λοιπόν, θα γυρίσω αυτόν τον τροχό ακόμη μια φορά. Λοιπόν, κοιτάξτε. Μισό λεπτό να δω κάτι. Ναι. Εδώ. Λοιπόν, θα γυρίσω αυτό το τρόπο πρώτα. Αλλά πρώτα πατάω ακόμη μια φορά αυτό. Θέλω 50. Σε παρακαλώ. Όχι, δεν πειράζει πάντως. Παιδιά, ξέχασα να πω να κάνετε εγγραφή, να πατήσετε το like αν σας άρεσε το βίντεο και να πατήσετε και το κουδουνάκι για να λαμβάνετε όλα τα καινούργια μου βίντεο. Τώρα θα πατήσω αυτό εδώ. Λοιπόν, ναι. Και θέλω meeting. Όχι. Δεν πειράζει, είναι ωραίο και αυτό. Θέλω να το πετύχω αρκετές φορές για να το πάρω. Λοιπόν, θα ξαναγυρίσω αυτό εδώ. Απλά έχω πολύ λίγα αυτά. Και δεν θα πάρω εκείνο το epic skin. Special. Όχι, δεν πειράζει. Είναι ωραίο γιατί είναι κίτρινο και μου αρέσει πάλι το κίτρινο. Εντάξει. Και λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like, εγγραφή και το κουδουνάκι για να λαμβάνετε όλα τα καινούργια μου βίντεο όπως είπα και πριν. Αντίο!